Κύριος, Άγιος ο θάνατος ελέησον μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος ο θάνατος ελέησον μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος ο θάνατος ελέησον μας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νύχια και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον μας. Κύριε λάστετε τις αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν. Άγιοι επίσκεψη και ίεση τας ασθενείας ημών. Ένα και το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νύχια και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου. Ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον και άφηση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρό. Σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμάτων δικαίων και τελειωμένων, τα ψυχάς των δούλων σου σωτέραν άπαυσον, φυλάτων αυτούς εις τη μακαρίαν ζωή, την παρασύ φιλάνθρωπε. Στην καταπαυσή σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, αναπαύσουν και τα ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατάβασης άδειν και τάσο δίνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σωτέραν άπαυσον. Και νικαιαεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ημών η αγνή και αχράντος Παρθένος, η Θεόν αφράστος κοίσασα, πρέσβευε υπέρ του σωθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθε περαιωνίου μνήμης και μακαρίας αναπαύσεως των ψυχών των κεκοιμημένων δούλων του Θεού, Ευστρατείου Στεφάνου, Ευσταθείου Βασιλείου, Κωνσταντίνου Βασιλείου, Ιωάννου Γεωργίου Παναγιώτου, Γεωργίου Βασιλείου Γεωργίου και Μαργαρίτη και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής παμπλημέλημα εκούσιόντε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών, εν θα οι δίκαιοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών, ετισόμεθα. Ας του Κυρίου, Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκός, ο των θάνατων καταργήσας, το δε διάβολον καταπατήσας και ζωή τον κόσμο σου δωρησάμενος, αυτός, Κύριε, ανάπαυσον και τας ψυχάς των κεκοιμημένων δούλων σου, Ευστρατείου, Στεφάνου, Ευσταθείου, Βασιλείου, Κωνσταντίνου, Βασιλείου, Ιωάννου, Γεωργίου, Παναγιώτου, Γεωργίου, Βασιλείου, Γεωργίου και Μαργαρίτη, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα πέδρα πάσα οδύνη, λύπη και στεναγμός. Πάνω αμάρτημα το παραυτόν πραχθέν, εν λόγω ή έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ούκ εστιν άνθρωπος οζήσεται επ' της γης και ούχ αμαρτήσει. Σίγαρ μόνος, Κύριε, εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Του Κυρίου δεηθόμεν, ότι Συ ανάπαυσης η ζωή και η μακαρία ανάπαυσης των κεκοιμημένων δούλων σου, Ευστρατείου Στεφάνου, Ευσταθείου, Βασιλείου, Κωνσταντίνου Βασιλείου, Ιωάννου, Γεωργίου Παναγιώτου Γεωργίου, Βασιλείου Γεωργίου Μαργαρίτη, Χριστέ ο Θεός ημών, και Συ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωπίο σου πνεύματι, νυν και αεί
και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός, η ελπίς ημών, δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νύχια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Πάτερ Άγιε ευλογήσον. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός, η ελπίς ημών, δόξα Συ. Ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχων, ως αθάνατος βασιλεύς, και αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Ενδόξων Προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και Δικαίου Φίλου του Κυρίου, Λαζάρου του Τετραημέρου, και πάντων των Αγίων, και τας ψυχάς των εξημών μεταστάντων δούλων αυτού, Ευστρατείου, Στεφάνου, Ευσταθίου, Βασιλείου, Κωνσταντίνου, Βασιλείου, Ιωάννου, Γεωργίου, Παναγιώτου, Γεωργίου, Βασιλείου, Γεωργίου και Μαργαρίτη, εν σκηνές δικαίων τάξεων, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε, και μετά δικαίων και Αγίων συναριθμίσε, αυτούς δε ελεήσε, ημάς δε συγχωρήσε, ως αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Ανάπαυση και αιώνια να είναι η μνήμη των εκλειπώντων αγαπητών συμμαθητών μας, και όταν βέβαια λέμε και ζητάμε από τον Κύριο να είναι η αιωνία η μνήμη τους, δεν του λέμε να μην τους ξεχάσουμε εμείς. Πολύ λίγη σημασία έχει αν εμείς και τα συγγενικά τους πρόσωπα κάποτε τους λησμονήσουμε. Αυτό που έχει όμως μεγάλη σημασία είναι να μείνουν πάντα στη μνήμη του Θεού. Αυτό ζητάμε λοιπόν με την προσευχή που κάνουμε. Εγώ θεωρώ ότι είναι αθάνατοι, είναι εδώ ανάμεσά μας, είναι πάνω στον ουρανό και παρακολουθούν αυτή τη στιγμή και χαίρονται και αγάλλονται και αυτοί με τα τεκτενόμενα αυτής της πολύ όμορφης συγκέντρωσης. Να είσαστε καλά, εύχομαι υγεία σε όλους και στις οικογένειές σας. Προσωπική και οικογενειακή γαλήνη και ευτυχία. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Η Αγία Τριάς διαπρεσβειών της Υπεραγίας Θεοτόκου και των Αγίων Ενδόξων Πανεγίστων, ταξιαρχών και αρχιστρατήγων Μιχαήλ και Γαβριήλ, των και προστατών μας, διαφυλάξει πάντας ημάς. Να είστε καλά. Αιωνία.